Καλημέρα, καλημέρα. 5η 23 Μαΐου σήμερα. Ξεκίνησα να πάω στο Βελβεντό να βρω το φίλο μου τον Γιώργο, μέλος του μοτοσυκλετιστικού ομίλου Βελβεντού, να κάνουμε μια βόλτα στα Πιέρια Όρη και να χαρτογραφήσουμε ένα κομμάτι της διαδρομής από το Off-Road Adventure, το πρώτο Off-Road Adventure που θα κάνει ο μοτοσυκλετιστικός όμιλος του Βελβεντού στις 7, 8 και 9 Ιουνίου. Η μέρα είναι πολύ καλή, έχει ήλιο, η ατμόσφαιρα είναι καθαρή. Θα ανεβούμε σε μεγάλα υψόμετρα, 1800-2000 μέτρα. Λογικά θα έχουμε πολύ ωραία θέα. Πάμε να διασκεδάσουμε. Κάπου εδώ θέλω να προσθέσω ότι θα δοθεί σε όλους GPX αρχείο της διαδρομής για να μην έχουμε απρόοπτα και ευτράπελα πάνω στο βουνό. Και κάπου εδώ ξεκινάει το πρώτο χωμάτινο κομμάτι μας για σήμερα. Κατευθυνόμαστε προς την περιοχή Οξιά. Είναι τα σύνορα Κατερίνης, Λαρίσης, Κοζάνης, για να ξεκινήσουμε να κάνουμε τη διαδρομή μας. Από ό,τι βλέπετε έχει πυκνή βλάστηση, είναι πολύ όμορφα. Δυστυχώς η ηχογράφηση γίνεται από το κινητό, δεν έχω μικρόφωνο, οπότε είναι κατόπιν εορτής, αλλά αυτό δεν μας πειράζει. Αξίζει τον κόπο να έρθετε να το επισκεφτείτε. Ο δρόμος που κινούμαστε τώρα βγαίνει και στην Κατερίνη. Βγαίνει στα σκοτεινά, φωτεινά και κατεβαίνει Κατερίνη. Έχει και ένα πολύ ωραίο φράγμα πιο κάτω. Είναι η πρώτη επαφή που έχω με το χώμα. Το μηχανάκι το έχω σχεδόν μία εβδομάδα, 2 βαριά. Παλιότερα είχα άλλες μηχανές, ασφάλτινες, αλλά χωμάτινο, και αυτό δεν είναι καθαρά χωμάτινο, είναι το πρώτο μου μηχανάκι. Είναι η πρώτη επαφή που έχω με το χώμα και κάπου εδώ παίρνω και το πρώτο μου παράσημο. Δεν είναι μακριά, απολαύστε το. Για πείτε μου, εσείς έχετε δει άτομο ποτέ να κορνάρει όταν πέφτει? Δεν πειράζει, γι' αυτό έχει τα κάγκελα. Είναι γραμμένο! Γι' αυτό έχει τα κάγκελα. Περίμενε ρε, περίμενε. Θα σου δώσουμε μαζί, περίμενε. Το καλύτερο είναι, κάτσε να πατήσεις τη μερόδα, περίμενε. Μούρη αρκούδα. Τι έστω, χούφτα. Πάει χούφτα! Εγώ παράγγειλα χτες. Πάμε! Και τελικά ο απολογισμός της τούμπας ήταν το fairing, η χούφτα και κάτι μελανιά στα πλευρά. Μακάρι να μπορούσα να περάσω μέσα στην κάμερα αυτά που βλέπω, αυτά που βλέπουν τα μάτια μου. Είναι τόσο όμορφα τα τοπία που βλέπουμε εδώ πάνω. Αξίζει να έρθετε. Σας περιμένουμε να έρθετε.
Δεν έχω λόγια να περιγράψω. Ειλικρινά, δεν μπορώ να το περάσω με την κάμερα αυτό που βλέπω. Αλλά είναι κάτι πολύ ωραίο. Με μικρό βαθμό δυσκολίας θα έλεγα. Αν σκεφτείτε ότι εγώ, όπως είπα και πριν, είναι η πρώτη μου επαφή με το χώμα και το μηχανάκι δεν έχει και λάστιχα για ακόμα, δεν νομίζω πως είναι κάτι τραγικό. Κάπου εδώ φτάνουμε στο πρώτο ορόσημο. Κοιτάξτε θέα που έχει. Λογικά εδώ θα γίνει κάποια στάση για φωτογραφίες και κάποια ξεκούραση. Δεν ξέρω ακόμα, δεν μου τα έχουν πει αυτά. Το κρατάνε για έκπληξη. Απολαύστε λίγο θέα μαζί μας. Ήθελα να σηκώσω και τον drone εδώ πάνω, αλλά φυσάει πάρα πολύ δυνατός αέρας και το βλέπω να φτάνει κάτω στη Λάρισα με το σίγουρα. Και μετά από μια μικρή στάση που κάναμε, συνεχίζουμε τη διαδρομή μας.
σας δείξω όμως από που ανέβηκα. Άρθετε να το δείτε μόνοι σας. Από πάνω εκεί καρφί ράχι βγαίνει εδώ. Ναι, εγώ από εδώ πιο πέρα ανέβηκα. Έφτασες εδώ. Έφτασες εδώ. Όχι, εκεί στο τσιμέντα ανέβηκα. Αυτό που πήγε. Κοιτάξτε πόσο καθαρός είναι ο ουρανός. Πώς δένει με το πράσινο. Απίστευτα τοπία. Άμα κάτσουν. Αφραγιά ρε. Συναντήσαμε και κάποια άγρια άλογα στον δρόμο, αλλά τελικά δεν ήταν και τόσο άγρια. Εδώ κατεβαίνουμε για το Λιβάδι, το χωριό Λιβάδι. Εκεί θα κάνουμε και μια στάση να πιούμε ένα καφέ, να πούμε και δύο κουβέντες. Θα κάνουμε και μια μικρή στάση εδώ πέρα, να βγάλουμε κανένα φωτογραφίες και συνεχίζουμε. Άμα βαριέσαι πάνε. Θα βγάλω μια φώτο τον Όλυμπο. Δεν ξέρω για εσάς, εμένα πάντως άδειασε το κεφάλι μου με αυτά που βλέπω. Μηδέν προβλήματα, μηδέν όλα. Πάμε να δούμε άλλο ένα ωραίο μέρος με θέα τώρα.
Ήρα, Σβάρνα, τα ορόσημα. Καλό. Πολύ. Εγώ έχω πολλές φωτογραφίες, άμα δέσεις. Και μετά το καφεδάκι είπαμε να κάνουμε και κανένα δυο τρέλες να πέρασε η ώρα. Και αφού τελειώσαμε με τα παιχνίδια μας, ξεκινήσαμε να κατηφορήσουμε προς το χωριό Σκοτεινά. Πραγματικά ένας υπέροχος δρόμος, ενώ στην αρχή δεν σε προειδεάζει. Έπαθα πλάκα. Δεν περίμενα ότι θα συναντήσω τέτοια μορφιά. Είναι καταπληκτικό μέρος. Ο δρόμος πάει από πάνω, αλλά μην ξαναπάμε τον δρόμο. Διασχίσαμε πολλές φορές το ποτάμι από μέσα, θα το δείτε παρακάτω στο βίντεο. Δεν έχει βαθμό δυσκολίας, εύκολο είναι και διασκεδαστικό ταυτόχρονα. Πάω εγώ. Τρόβα! Πώς σου φαίνεται? Μάχημος! Εντάξει, διαδρομή. Φύγαμε! Πάμε! Όπα! Σιγά θα πέσει και με τα ποδάρια. Πρόσεχε! Ας σε πω την αλήθεια, δεν περίμενα ότι θα περάσω από εκεί μέσα τώρα. Αυτά θέλουν ίσια και σταθερό γκάζι. Τίποτα άλλο. Άμα κάνεις ένα έτσι, πούλησε. Πέσαμε σε λασπίτσα, δεν ξεκινάει το BMW. Πώς σου φαίνεται? Μάχημος! Κοιτάξτε διαδρομή. Οπ, έτοιμοι.
Λοιπόν, να σας δείξουμε και ένα μέρος που θα κάνουμε ανεφοδιασμό. Δεν θα σας πω που είναι, απλά θα σας το δείξω. Τα μηχανάκια μας. Ένα εύκολο μονοπάτι από εκεί για να έρθουμε. Και θα σας δώσω και ένα στοιχείο. Από αυτό εδώ το μονοπάτι θα κατέβετε ή θα ανέβετε, δεν θυμάμαι ακριβώς. Θα ανέβουν. Ο Γιώργος εδώ πέρα, το παιδί που έχει κάνει όλες τις χαρτογραφίσεις, λέει ότι θα ανέβετε. Από εδώ θα ανέβουμε, παιδιά, η πιο απαιτητική διαδρομή θα είναι από εκεί. Η άλλη θα ακολουθήσει κανονικά και θα είναι εύκολη, όπως είπαμε, με χωματόδρομο κτλ. Αλλά μετά από πολύ ψάξιμο, νομίζω ότι εδώ είναι το ιδανικό μέρος για να κάτσουμε, να φάμε, να πιούμε, να τα πούμε. Αναψυκτικά και τέτοια, μην φανταστείτε τώρα τίποτα ουσκάκι και ιστορίες. Χαλαρά πράγματα, οδηγάμε. Και από εδώ μετά είναι στο 75 χιλιόμετρο έως τώρα. Εδώ θα γίνει ο δεύτερος μάλλον ανεφοδιασμός, ας το πούμε έτσι. Αυτά. Πάρτε, τα υπόλοιπα θα τα δείτε. Πάρτε λίγο γεύση για πάνω καταράχτη. Πάνε κάτω, θα δούμε γιατί. Πραγματικά απίστευτο μέρος. Πανέμορφο. Και εκεί στο βάθος μέσα στα δέντρα χνοφαίνεται και ένα πέτρινο γεωφύρι. Αυτά. Σε ένα από τα τελευταία κομμάτια της διαδρομής πλέον κατεβαίνουμε. Μια ωραία κατηφορίτσα. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Πατήστε ένα like και ένα follow αν σας άρεσε. Και σας περιμένουμε όλους 7, 8 και 9 Ιουνίου στο Βελβεντό. Θα περάσεις ρε τρελέ. Να σημειωθεί ότι είναι η πρώτη επαφή με χώμα, έτσι. Δείτε εδώ ρε παιδιά. Κοιτάξτε ένα παλικάρι.